Ονομάζομαι Κάρτσονα Σταύρος, είμαι κάτοικος Καλαμάτας και εκπαιδευτικός. Μέσα στο εξαιρετικά βαρύ κλίμα των ημερών και με άλλη μία γυναικοκτονία να έχει κλονίσει την πόλη μας, προχωρώ σε συμβολική τριήμερη απεργία πείνας, σε στήριξη της κοινότητας των κατηλημμένων προσφυγικών, ως μία ελάχιστη μορφή αλληλεγγύης στον αγώνα που δίνει η κοινότητα ενάντια στον εκτοπισμό και στον αγώνα που δίνουν οι δύο απεργοί πείνας μέχρι θανάτου, Αριστοτέλης Χατζής και Ζουζόν Ντοπάν. Απαιτώ κι εγώ, μαζί με χιλιάδες ανθρώπους και εκατοντάδες συλλογικότητες και φορείς, την άμεση ακύρωση της σύμβασης της Περιφέρειας Αττικής, που με πρόσχημα την ανάπλαση οδηγεί στον εκτοπισμό των ανθρώπων που ζουν στα προσφυγικά και στον περαιτέρω εξευγενισμό της περιοχής. Την παραμονή όλων των κατοίκων των προσφυγικών στα σπίτια τους, στον τόπο και στην περιοχή όπου ζουν, έχουν ριζώσει και έχουν συνδεθεί κοινωνικά, πολιτισμικά και οργανικά. Να δοθούν έμπρακτες εγγυήσεις για την αποκατάσταση των προσφυγικών από την αστική μη κερδοσκοπική εταιρεία με την επωνυμία κάτοικοι και φίλοι προσφυγικών Λεωφόρου Αλεξάνδρας ΑΜΚΕ με δική της χρηματοδότηση. Τέλος, ως μια πρωτοβουλία ανθρώπων στην Καλαμάτα που στέκονται αλληλέγγυοι στην κοινότητα των προσφυγικών, σας προσκαλούμε σε μια ανοιχτή κουβέντα στην πλατεία Όθωνος την Παρασκευή 5 Έκτου μετά τις 6 ώρα. Είτε συμφωνούμε είτε διαφωνούμε με τα μέσα πάλης που επιλέγονται, θα θέλαμε να συζητήσουμε τα ζητήματα που ανοίγει ο συγκεκριμένος αγώνας, τα οποία θεωρούμε είναι πάρα πολύ βασικά και εστιάζονται στο ζήτημα της στέγασης και της κάλυψης των βασικών αναγκών σε μια κοινωνία όπου ο λεγόμενος βασικός μισθός δεν μπορεί να καλύψει ούτε τα βασικά. Σας περιμένουμε.